Λοιπόν, η ενασχόλησή με τη φωτογραφία ξεκίνησε όταν γεννήθηκε ο γιος μου. Για να κάνω capture οικογενειακές στιγμές. Αυτό σταδιακά εξελίχθηκε τόσο όσον αφορά τα φωτογραφικά skills και τον εξοπλισμό και έγινε πάθος. Ωραία. Για τη συγκεκριμένη λήψη, τι έχετε να μας πείτε, πώς ήταν η ιδέα? Η λήψη είναι άστροφωτογραφία, μπορεί να το πει κανείς σαν κατηγορία. Αυτό στην ουσία δεν είναι μία φωτογραφία, αυτό είναι πάρα πολλές φωτογραφίες οι οποίες συντίθενται σε μία και δείχνουν την κίνηση των άστρων με το πέρασμα του χρόνου. Αυτό είναι η μαγεία του να είσαι το βράδυ σε ένα τοπίο το οποίο είναι ήρεμο, δεν ακούγεται τίποτα, μόνο τη θάλασσα ακούς εκεί και τη φύση και πρέπει να κάτσεις εκεί για πάνω από μία ώρα, μία μισή, έτσι ώστε να μπορέσεις να αποτυπώσεις αυτό το θέμα τέλος πάντων. Σε ομαδική έκθεση πρώτη φορά συμμετέχω, είναι η αλήθεια. Κάποιες φωτογραφίες μου έχουν κερδίσει κατά καιρούς σε διαγωνισμούς. Έχω κάνει μία ατομική έκθεση πρόσφατα το Σεπτέμβριο, που ήταν έτσι η πρώτη εμπειρία πολύ ενδιαφέρουσα και μεγάλη χαρά βέβαια είναι να βλέπεις να συμμετέχεις και με άλλους και να υπάρχει interaction. Καλό και το ατομικό αλλά και το ομαδικό έχει πολύ ενδιαφέρον και συγχαρητήρια για την διοργάνωση, είναι πολύ ωραία και δίνεται ευκαιρία να δεις και οπτική άλλων ανθρώπων που ασχολούνται με το αντικείμενο και έτσι να διευρύνεις και εσύ τις δικές σου δυνατότητες κάθε φορά. Ευχαριστούμε πολύ.